Τσάπλα εκεί. Μπράβο. Τζακ. Τούμπα. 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 Μπράβο. Νίκο, είσαι πολύ παρουσία. Τζακ. Στροφή. Μπράβο. Στροφή. Μπράβο. Κάτσε. Κάτσε. Το πόδι σου. Εδώ. Το πόδι σου. Μπράβο σου. Το άλλο. Μπράβο και το άλλο. Κόλλα το. Αυτός είσαι. Κάτω κόλλα. Μίλα. Τζακ. Μίλα. Μίλα. Μπράβο. Μίλα. Μπράβο. Μίλα. Μπράβο, Τζακ. Μίλα. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Μπράβο. Μείνε. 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 Πάρτο. Πάρτο. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο. Πάμε άλλη μια στροφή. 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 Αυτός είσαι. Τούμπα. Τούμπα. Τσακ. Πήρε τις κάμερες.